Η Αττική αλλάζει και ίσως αλλάζει περισσότερο από οποιαδήποτε άλλη περίοδο των τελευταίων δεκαετιών. Σε κάθε γωνιά του λεκανοπεδίου νέα εργοτάξια υψώνονται, παλιές εκτάσεις μεταμορφώνονται και έργα δισεκατομμυρίων ευρώ βρίσκονται σε εξέλιξη. Σε διαφορετικές περιοχές της πρωτεύουσας η εικόνα της Αττικής διαμορφώνεται ξανά, μέσα από έργα που βρίσκονται ήδη σε εξέλιξη. Στο βίντεο αυτό θα σας παρουσιάσουμε 5 από τις μεγαλύτερες επενδύσεις που βρίσκονται σήμερα σε εξέλιξη στην Αττική. Τα έργα που θα δούμε διαφέρουν σε μέγεθος, σκοπό και χαρακτήρα. Έχουν όμως ένα κοινό στοιχείο. Αποτελούν έργα που αναμένεται να επηρεάσουν την εικόνα της Αττικής για τις επόμενες δεκαετίες. Για τη λίστα αυτή χρησιμοποιούμε ως βασικό κριτήριο το οικονομικό μέγεθος των επενδύσεων. Ας τα δούμε λοιπόν σε αντίστροφη μέτρηση από το 5 μέχρι το 1. Ξεκινάμε από την 5η θέση και καταλήγουμε στο μεγαλύτερο έργο της λίστας μας. Νούμερο 5. Η επέκταση του λιμανιού του Πειραιά. Στην 5η θέση βρίσκεται η μεγάλη επέκταση του λιμανιού του Πειραιά. Πρόκειται για την επέκταση του λιμένα κρουαζιέρας, ένα έργο προϋπολογισμού περίπου 120 εκατομμυρίων ευρώ. Στόχος του είναι να δημιουργηθούν νέες θέσεις ελιμενισμού για μεγάλα κρουαζιερόπλοια νέας γενιάς και για να ενισχυθεί περαιτέρω ο ρόλος του Πειραιά ως ενός από τους σημαντικότερους προορισμούς κρουαζιέρας στη Μεσόγειο. Από ψηλά, η κλίμακα του έργου γίνεται πιο εύκολα αντιληπτή. Νέες κατασκευές δημιουργούνται μέσα στη θάλασσα, επεκτείνοντας ουσιαστικά το λιμάνι και αλλάζοντας την εικόνα της ακτογραμμής. Για μια πόλη που η ιστορία της είναι άρρηκτα συνδεδεμένη με την ναυτιλία, η συγκεκριμένη επέκταση αποτελεί μια από τις σημαντικότερες παρεμβάσεις που πραγματοποιούνται σήμερα στο λιμανικό της χώρο. Πρόκειται για ένα έργο που συνδέεται άμεσα με τον τουρισμό, την τοπική οικονομία και τη μελλοντική ανάπτυξη του μεγαλύτερου λιμανιού της χώρας. Νούμερο 4. Η διπλή ανάπλαση Βοτανικού. Στην 4η θέση βρίσκεται η διπλή ανάπλαση του Βοτανικού. Ένα έργο που συνολικά προσεγγίζει τα 267 εκατομμύρια ευρώ και αποτελεί μια από τις μεγαλύτερες αστικές παρεμβάσεις που βρίσκονται σήμερα σε εξέλιξη στην Αθήνα. Στο επίκεντρο βρίσκεται το νέο γήπεδο του Παναθηναϊκού. Όμως το έργο είναι πολύ μεγαλύτερο από μια αθλητική εγκατάσταση. Περιλαμβάνει νέες υποδομές, κοινόχρηστους χώρους, οδικά έργα και συνολικά αναβαθμίσεις μιας περιοχής που για δεκαετίες διατηρούσε κυρίως βιομηχανικό χαρακτήρα. Η εικόνα του Βοτανικού αλλάζει με γρήγορους ρυθμούς. Εκεί όπου μέχρι πρόσφατα κυριαρχούσαν παλιές εγκαταστάσεις και αδόμητοι χώροι, διαμορφώνεται σταδιακά ένας νέος αστικός πυρήνας. Το νέο γήπεδο αποτελεί το πιο αναγνωρίσιμο κομμάτι της επένδυσης. Η πραγματική όμως κλίμακα του έργου αποκαλύπτεται όταν δει κανείς το σύνολο των παρεμβάσεων που πραγματοποιούνται στην περιοχή. Νούμερο 3. Project Βόρεια, Μαρούσι. Στην 3η θέση βρίσκεται το Project Βόρεια στο Μαρούσι, με προϋπολογισμό περίπου 350 εκατομμύρια ευρώ. Πρόκειται για μια από τις μεγαλύτερες ιδιωτικές επενδύσεις που βρίσκονται σήμερα σε εξέλιξη στην Αττική. Το έργο συνδέεται με τη μετεγκατάσταση του καζίνο Πάρνηθας από το βουνό στα βόρεια προάστια. Ωστόσο, δεν αφορά μόνο τη λειτουργία ενός νέου καζίνο. Περιλαμβάνει ξενοδοχειακές εγκαταστάσεις, χώρους εστίασης, ψυχαγωγία, φιλοξενία εκδηλώσεων και ένα μεγάλο συγκρότημα μεικτών χρήσεων σε ένα από τα πλέον κομβικά σημεία της πρωτεύουσας. Η θέση του έργου, δίπλα σε βασικούς οδικούς άξονες και κοντά στο ΟΑΚΑ, του προσδίδει μια ιδιαίτερη σημασία. Όταν ολοκληρωθεί το συγκεκριμένο σημείο του Αμαρουσίου, θα έχει αποκτήσει μια εντελώς νέα εικόνα και έναν διαφορετικό ρόλο στο χάρτη των βορείων προαστίων. Νούμερο 2. Γραμμή 4 Μετρό Αθήνας. Στη δεύτερη θέση βρίσκεται η γραμμή 4 του Μετρό. Πρόκειται για το μεγαλύτερο δημόσιο έργο που κατασκευάζεται σήμερα στην Ελλάδα. Με προϋπολογισμό που ξεπερνά το 1,5 δισεκατομμύριο ευρώ,
Η νέα γραμμή θα προσθεθεί σε ένα νέο συγκοινωνιακό άξονα στην καρδιά της πρωτεύουσας. Σε αντίθεση με άλλα έργα της λίστας, το μεγαλύτερο μέρος της κατασκευής δεν φαίνεται εύκολα. Βρίσκεται κάτω από τους δρόμους της Αθήνας. Σύραγγες, σταθμοί, φρέατα και υπόγειες εγκαταστάσεις αναπτύσσονται ταυτόχρονα σε πολλές διαφορετικές περιοχές. Η νέα γραμμή θα συνδέσει το Άλσος Βεϊκού με το Γουδί, εξυπηρετώντας περιοχές όπως το Γαλάτσι, η Κυψέλη, τα Εξάρχεια, το Κολονάκι, η Κεσαριανή, τα Ελίσια, το Ζωγράφου και το Γουδί. Όταν ολοκληρωθεί, εκατοντάδες χιλιάδες πολίτες θα χρησιμοποιούν καθημερινά τη νέα γραμμή και παρότι η πραγματική της κλίμακα κρύβεται κάτω από την επιφάνεια της πόλης, το αποτύπωμά της στην καθημερινότητα των κατοίκων αναμένεται να είναι τεράστιο. Νούμερο 1. The Ελληνικών. Στην κορυφή της λίστας βρίσκεται το έργο που έχει μετατρέψει το παλιό αεροδρόμιο της Αθήνας στο μεγαλύτερο εργοτάξιο της χώρας, το Ελληνικό. Σε μια συνολική επένδυση που εκτιμάται περίπου στα 8 δισεκατομμύρια ευρώ, αποτελεί μακράν το μεγαλύτερο έργο της λίστας. Εκεί, όπου για δεκαετίες λειτουργούσε το Διεθνές Αεροδρόμιο της Αθήνας, δημιουργείται σήμερα μια νέα αστική ανάπτυξη τεράστιας κλίμακας. Κατοικίες, ξενοδοχεία, εμπορικοί χώροι, υποδομές, πάρκα, εγκαταστάσεις ψυχαγωγίας και νέοι επιχειρηματικοί χώροι συνθέτουν ένα έργο που αλλάζει ολόκληρο το παραλιακό μέτωπο της πρωτεύουσας. Το πιο χαρακτηριστικό στοιχείο της ανάπτυξης είναι ο Riviera Tower, ο πρώτος ουρανοξύς κατοικιών στην Ελλάδα, ο οποίος πλέον δεσπόζει στον ορίζοντα της Αθηναϊκής Ριβιέρας. Ωστόσο, ο πύργος αποτελεί μόνο ένα μικρό τμήμα ενός πολύ μεγαλύτερου σχεδίου. Από ψηλά, το πραγματικό μέγεθος του έργου γίνεται πιο εύκολα αντιληπτό. Εκατοντάδες στρέμματα βρίσκονται ταυτόχρονα σε φάση ανάπτυξης, δημιουργώντας μια νέα περιοχή εκεί όπου κάποτε προσγειώνονταν και απογειώνονταν αεροσκάφη από όλο τον κόσμο. Δεν πρόκειται απλώς για μια ανάπλαση, πρόκειται για τη δημιουργία ενός νέου κομματιού της πόλης. Και γι' αυτό, με βάση το οικονομικό μέγεθος της επένδυσης, το Ελληνικό καταλαμβάνει δικαιωματικά την πρώτη θέση. Από τον Πειραιά μέχρι τον Βοτανικό, από το Μαρούσι μέχρι το κέντρο της Αθήνας και το Ελληνικό, τα έργα αυτά έχουν διαφορετικό χαρακτήρα και διαφορετικούς στόχους. Άλλα αφορούν μεταφορές, άλλα τον τουρισμό, άλλα την ψυχαγωγία, τον αθλητισμό ή την αστική ανάπτυξη. Όμως όλα έχουν ένα κοινό στοιχείο. Αποτελούν μεγάλες επενδύσεις που βρίσκονται σήμερα σε εξέλιξη και αλλάζουν σταδιακά την εικόνα της Αττικής. Κάποια από αυτά θα ολοκληρωθούν νωρίτερα, αλλά θα χρειαστούν αρκετά χρόνια ακόμη. Το βέβαιο είναι ότι η Αττική τις επόμενες δεκαετίες δεν θα μοιάζει με αυτήν που γνωρίζουμε σήμερα. Και τα έργα αυτά αποτελούν ίσως την πιο ξεκάθαρη εικόνα του πώς διαμορφώνεται το μέλλον της μεγαλύτερης μητροπολιτικής περιοχής της χώρας.